Ένας από αυτούς που δεν αγωνίστηκε καθόλου ήταν στο πάγκο. Όμως τώρα από όλα θέλει να παίξει γρήγορα. Ο Παπουλής γυρίζει την μπάλα. Ο Ντουγκλάου είναι εκεί μπροστά. Τον Μάγκλιτσα και διώχνει σε κόρνερ. Σε ένα χώρο που ο Ζάντερ κατέβασε. Θέλει να μπει στην περιοχή με δύναμη. Θα πέσει κάτω. Τίποτα, λέει ο Σωτηρίου. Και είναι απόλυτος γι' αυτό. Από αυτό το πλάνο, για να δούμε και από εδώ. Όχι, νομίζω δεν τον βρίσκει καθόλου. Ο Κροάτης προσποιήθηκε, ζητάει μπάλα στον χώρο, πάνω το σημειάκι. Σε θέση offside λαμβάνεται ο Σκέμπρη. Άφησε τον Σακέτη και αυτός περνάει για τον Παπουλή. Κατεβάζει γρήγορα την μπάλα, Παπουλή θέλει να περάσει ανάμεσα από δύο, θα πέσει κάτω. Δεν θα δώσει κάτι ο Σωτηρίου, τώρα θα δώσει επιθετικό φάουλ στον Διάκολης. Ναι, εδώ υπήρχε φάουλ, ο Σίντεφελτ που άπλωσε το πόδι. Καθαρό, καθαρό. Εκτός περιοχής βεβαίως, αλλά ήταν φάουλ καθαρό. Εδώ ξανά. Ο Πέδρο στην εκτέλεση. Η άμυνα που βγήκε από τον Βίκτορ, αλλά κέρδισε ο Διάκολης. Ο Κροάτης κρατάει, θα κάνει το σουτ, πάνω από τα δοκάρια. Στον Γκάντσεφ. Ο Βούλγαρος γύρισε, η κάθετη είναι καλή, είναι σε θέση offside όμως. Ο Ντούρης. Κάτι ήθελε να του πει ο Τράντος και δεν μπορεί να είναι. Εδώ η προηγούμενη φάση, ο Ντούρης είναι λίγο πιο μπροστά, αλλά όπως βλέπετε σε πολύ καλή θέση ο βοηθός. Τώρα η σέντρα που βγήκε για τον Βράνιτς, ο Γκάντσεφ το σουτ, θα πέσει ο Βάλε μπάλα έξω. Πρώτη τελική προσπάθεια για την ανόρθωση στο 21. Το σούτ που γίνεται έξω από τον Σκέμπρη. Η απάντηση του Απόλλωνα δευτερόλεπτα αργότερα. Ο Αντρέ Σκέμπρη στο 21. Ο Γάλλος περνάει, κάθεται για τον Παπουλή. Το τάκλινα τον Ντουγκλάου. Αποτελεσματικό, διαμαρτύρονται. Και εδώ η φάση με το τάκλι του Ντουγκλάου που έπαιξε μπάλα. Καθαρά. Ναι, πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Μαρκαρίζει. Επικίνδυνο μένα, αλλά αποτελεσματικό. Πέδρο στην εκτέλεση του κόρνερ. Στο δεύτερο δοκάρι. Η κεφαλιά έξω από το Ρόμπερς. Και ανόρθωση τώρα μένει ψηλά για να πιέσει. Ο Βάλε παρακινδυνευμένα έκανε λάθος. Δεν κινήθηκε όμως προς την μπάλα ο Ράγιος γιατί ήταν εκτεθειμένος. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Βλέπετε ότι ήταν καλυμμένος ο Ράγιος. Βεβαίως δεν υπέδειξε, δεν σήκωσε το σημειάκι ο βοηθός. Στο πρώτο δοκάρι αυτή τη φορά, η κεφαλιά στην αγκαλιά του Αρούς από τον Γιούστε. Ξεκινάει μια κούρσα, ο Σκέμπρη ζητάει και σε αυτόν πάει μπάλα μπροστά του Στρούνα. Σκέμπρη ελευθερώνεται το σουτ του Αρούς σε κόρνερ. Ευκαιρία για τον Απόλλωνα 40 με τον Αντρέ Σκέμπρη και πάλι. Στο πρώτο δοκάρι και πάλι. Ο Σισε. Αλλά και την προσπάθεια του Σκέμπρη, όχι, είναι εδώ ο Ντουγκλάου με το χέρι πάνω στον Σκέμπρη. Όχι, ο Σισε ήταν. Εντάξει, έβαλε το χέρι, αλλά έπεσε μάλλον εύκολα ο Σκέμπρη. Ο Γκάντσεφ τώρα απομακρύνει. Βρίσκει τον Ράγιος και αυτός τον Πράνιτς, εξαιρετική παλιά, φεύγει απέναντι από τον Βάλε. Ο Πράνιτς στα πλασάρι έξω. Τεράστια ευκαιρία για την ανόρθωση στο 41. Η μεγαλύτερη στο παιχνίδι από την μαγική παλιά του Ράγιος που έβγαλε τον Ντάνιελ Πράνιτς μόνο απέναντι από τον Βάλε. Εδώ ξανά η εξαιρετική παλιά από τον Ράγιος για τον Πράνιτς. Φάτσα με τον Βάλε, πλάσαρε και αστόχησε. Εδώ φάνηκε ότι είναι αριστερό μπάκος. Εντάξει. Να μας ενημερώσουν και από τον πάγκο. Η σέντρα, το κόρνερ, από τον Πέδρο έδιωξε τον Ντουγκλάου, μαζεύει ο Σακέτη. Νέα παλιά στην περιοχή, κεφαλιά, η πρώτη από τον Ρομπέρς, η μπάλα μένει στην περιοχή. Το γύρισμα, το πλασέ από τον Παπουλή στην αγκαλιά του Αρούς. Η κόντρα ήταν στο 44. Με πάσα για τον Παπουλή και πάλι ο Πέδρο. Η σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, η κεφαλιά στα δίχτυα.
1-0 ο Απόλλωνας που ανοίγει το σκορ με τον Άντων Μάκλιτσα στο 49. Ο Απόλλωνας ο οποίος το ψάχνει το γκολ σε όλο το πρώτο ημίχρονο, δεν κατάφερε να το πετύχει. Το πετυχαίνει νωρίς στο τρίτο λεπτό. 1-0 από το γκολ που ξαναβλέπουμε με τον Παπουλή να επιστρέφει στον Πέδρο. Στο δεύτερο δοκάρι σέντρα, η κεφαλιά η πρώτη, ξέρω ήταν από τον Μάρκοβιτς τελικά. Μάρκοβιτς, ο Μάρκοβιτς την πρώτη κεφαλιά, την δεύτερη ο Μάκλιτσα και 1-0 για τον Απόλλωνα. Ξανά το πρώτο γκολ της απόψινής βραδιάς. Με τον Άντων Μάκλιτσα να φτάνει τα 13 και να σκοράρει για πρώτη φορά μετά το παιχνίδι με τον Αποέλ. 3-0, σίγουρα τα όσο πάει χρόνο τα... Θα δούμε εδώ όμως τον Ζάντερ, ο οποίος έκανε την σέντρα, ο Σκέμπρη την κεφαλιά στα χέρια του Αρούς. Δεν την έφτασε καλά νομίζω την μπάλα ο Σκέμπρη για να μπορέσει να την κατευθύνει όπως θα ήθελε. Έχει πάει στο φτερό ο Παπουλής και έχει έρθει σαν στήριγμα του Μάγκλιτσα ο Σκέμπρη. Εδώ η παλιά είναι καλή, ο Ντούρις δεν πρόλαβε αλλά σηκώθηκε το σημαίακι από τον Μιχάλη Μαρίνου. Και εδώ η προηγούμενη φάση βλέπετε πιο μπροστά ο Ντούρις. Το 56 εκτέλεσε ο Πέδρο, η μπάλα κόντραρε, έσκασε στην περιοχή, ο Αρούς απομάκρυνε. Ο Πέδρο, το σουτ, η μπάλα στα σώματα, δεν απομακρύνεται. Τώρα ο Πράνιτς είναι αυτός που διώχνει μακριά, ενώ ο παίκτης του Απόλλωνα είναι κάτω. Για τον Μάρκοβιτς, η σέντρα, η μπάλα κόντραρε, τώρα ο Γιάκολης θα γυρίσει. Θα γίνει το 2-0 από κόντρα του Μάκλιτσα και πάλι στο 59. Σε αυτή την φάση η μπάλα ήθελε τον Απόλλωνα, ήθελε τον Μάκλιτσα με τα γκολ του Μάκλιτσα στο 49 και 59. Ξανά εδώ, κοιτάξτε πόσο γρήγορα ανέβηκε ο Μάκλιτσα, ο Γιάκολης. Η κόντρα, η μπάλα χτύπησε από την απόκρουση του Ντουκλάου πάνω στον Μάκλιτσα που την έστειλε στα δίκτυα για το 2-0. Απόλλων 2, ανόρθωση 0. Και πέταξε σε πλάγιο ο Απόλλωνας μπροστά με τον Μάκλιτσα, 3-0. Χατρίκα τον Κροάτι που είναι ο απόλυτος στάρ της σημερινής αναμέτρησης. Στο 67 ο Άντων Μάκλιτσα θα ολοκληρώσει την σπουδαία σημερινή του παρουσία με χατρίκ με τα 3 γκολ του Άντων Μάκλιτσα. Εδώ ξανά, πολύ ωραία η πάσα του Παπουλή με το στήθος. Ο Μάκλιτσα από κοντά πέφτοντας πλασάρι και κάνει το 3-0. Σε μια φάση που ήρθε ακριβώς από την πίεση των παικτών του Απόλλωνα. Θυμίζω ότι από την πίεση έγινε το λάθος και διώξε ο Αρούς. Στην εξέλιξη της φάσης, συνέχεια της φάσης όμως, ο Μάκλιτσα είναι αυτός που κάνει το 3-0. Ο Ράγιος κατέβασε, μπροστά του είναι ο Πέδρο. Θέλει να τον αποφύγει, θα κάνει και την σέντρα, η μπάλα θα κοντράρει. Ο Βάλε θα πέσει και θα διώξει σε κόρνερ. Ο Ράγιος εκτέλεσε. Ο Βάλε δεν βγήκε, η κεφαλιά από τον Ιγκεμπόργη, η ανόρθωση μειώνει σε 3-1 στο 74. Σε αυτή την εκτέλεση κόρνερ, ο Βάλε νομίζω πήγε να βγει κάπως καθυστερημένα. Ξανά το κόρνερ του Ράγιος. Με μεγάλη άσχημη καθυστέρηση άσχημη έξοδος από τον Βάλε. Ναι. Όπως άργησε, δεν έπρεπε να βγει έξω. Εντάξει, αυτό που είδαμε έχει το Βάλε, είναι κάτι καινούργιο. Θέμα είναι ότι έσωσε πολλές φορές την ομάδα. Ο Ράγιος που κρατάει, έδωσε στον Ιγκεμπόρ, αυτό στον Κοφή. Το σούτ με τα αριστερό έξω. Καλό το σούτ από τον Ερβίν Κοφή. Μέσα δύσκολο. Εδώ βλέπουμε όμως ότι υπήρχε offside την ώρα που έγινε η πάσα προς τον Κοφή. Μπροστά στα μάτια του βοηθού εντωμεταξύ η φάση αυτή.